Μανώλης εκεί δεν τους κρύκει. Εσύ πάμε να πας στα Πουτινά. Με τη Ρίκη κομμάτο. Για την πεταρά μου. Βλέπεις, άρα και στους Ολυμπιακούς σήμερα, Σακί, μυρίζει, μυρίζει. Άντε, κάντο. Όχι ρε Τέο, έτσι ρε γάμο. Κόρνερ. Έλα. Σουτ. Μπράβο. Έλα, κάντο. Τελευταίες φάσεις του αγώνα. Για να δούμε εδώ, Τσουκάλας θα καθαρίσει τη φάση. Φάουλ στον τερματοφύλακα, δεν δίνει. Έχουμε κοντά μας τον μεγάλο πρωταγωνιστή, έναν από τους μεγάλους πρωταγωνιστές του αγώνα, τον τερματοφύλακα της Αναγεννήσεως. Δύο λόγια για το σημερινό αγώνα, παρακαλούμε. Τι να πω, εντάξει, το παιχνίδι ήταν ντέρμπι, το θέλαμε και οι δύο οι ομάδες. Εμείς ήμασταν πιο χαλαρά στο βαθμολογικό πίνακα. Εντάξει, όμως δεν σημαίνει ότι ήρθαμε να μην διεκδικήσουμε τη νίκη. Η περίσταση την ήθελε περισσότερο. Εμείς δεν τους δώσαμε όμως την ευκαιρία να μας κερδίσουν. Ήμασταν καλύτεροι, κρατήσαμε την άμυνα, καλές επιλογές. Καταφέραμε, κερδίσαμε το πέναλτι και βάλαμε τον γκολ. Πήραμε 3 βαθμούς, κατά 99,9% είμαστε πρωταθλητές. Κατά 99%. Σε ποιον την αφιερώνεις? Την αφιερώνω στο Γκιβελίδη. Που ήταν και ένας από τους πρωταγωνιστές του αγώνα. Χωρίς παρεξήγηση ότι τα άλλα τα παιδιά δεν προσπάθησαν έτσι. Απλώς εντάξει, υπάρχει ένα. Στην κοπελιά μου και στην κουμπάρα μου. Αυτό ήταν σοβαρή δήλωση. Μια σύραξη εκεί στο τέλος του αγώνα, κάτι. Τίποτα. Μια κίτρινη εκεί. Πάω να μπλοκάρω την μπάλα μου, κάνει φάουλ. Κάτι είπε εκεί πέρα, είπα και εγώ. Τώρα στην ένταση συμβαίνουν αυτά. Εντάξει, είναι μέσα στο παιχνίδι, είναι όλα αυτά. Τι να κάνουμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τσουκάλα. Πήραμε μια σημαντική νίκη σήμερα μέσα στην περίσταση. Κερδίσαμε 0-1. Δεν παίξαμε, κερδίσαμε μάλλον καλύτεροι στο πρώτο μήχρονο από εμάς. Έπρεπε να έχει προηγηθεί νομίζω. Αλλά στο δεύτερο μήχρονο παίξαμε λίγο καλύτερα. Κερδίσαμε ένα πέναλτι, εντάξει, το ευστοχήσαμε. Και πήραμε το σημαντικό παιχνίδι αυτό. Και θα ήθελα να αφιερώσω αυτό το γκολ, επειδή το έχω αποσυχθεί κιόλας, σε δύο παιδιά. Στον Βαλάνη τον Μπάφα, ο οποίος δεν ήταν σήμερα στο παιχνίδι, και στην κυρία και στη Δεσποινής μάλλον, Άννα Νάκα. Ευχαριστώ πολύ. Το γνωστή και ως Ανουλίνα. Το γνωστή και ως Ανουλίνα, ακριβώς. Άρη, έλα και εσύ, Άρη, έλα μας δηλώσεις. Έλα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι, το φροντιστή της ομάδος, αν πλέον η ομάδα είναι έτοιμη να ξεκινήσει προετοιμασίες για τη φιέστα. Ή για τη χέστα. Έτοιμοι είμαστε. Τι έτοιμοι? Θα θέλουμε σημαίες, τέτοια. Σημαίες, μπλουζάκια, βγάλε τα παιδιά, πέφτουν πρόεδρα τώρα, καπελάκια, σημαίες, αναμνηστικά μπλουζάκια, πρέπει να έχουμε το αντρόμητο. Ποιου, λίγα λόγια και από σένα θα θέλαμε. Κάνε, ξεκίνα, πάρε τον πρόλογο. Στον πρόλογο, κατευθείαν πες στο ζουμί, ρε. Σήμερα και για Τιού κερδίσαμε.
Πώς αισθάνεστε για αυτή την νίκη μες στην περίσταση? Δεν θα λέμε τα ίδια πράγματα. Αν μου κάνεις ανάλυση να κάνουμε μια ανασκόπηση όλη τη χρονιά, αυτό θες. Ποια χρονιά τελείωσε η χρονιά? Εντάξει, στην ουσία τελείωσε. Για το σημερινό το μάτς. Για το σημερινό το παιχνίδι, ωραία, να πούμε. Ντέρμπι ήτανε. Παίξαμε καλά. Ναι, παρακαλώ. Όταν ενημερωθήκατε από την κερκίδα ότι στο άλλο μάτι στα Φωτεινά η Παναγία χάνει, επηρεάστηκε? Τίποτα, όχι. Ίσα ήμασταν προσγειωμένοι. Γιατί να επηρεαστούμε? Μήπως λόγω του αποτελέσματος του άλλου? Μα ίσα δείξαμε ότι δεν επηρεαστήκαμε. Εκείνη τη στιγμή δεν κέρδισε η ομάδα μας. Δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Εμείς έπρεπε να κάνουμε το καθήκον μας και η παραλία να κέρδιζε. Εμείς ο σκοπός μας ήταν να πάμε να κερδίσουμε. Αληθεύει ότι σήμερα ήσασταν και αδιάθετος? Ναι, αληθεύει. Γιατί ήσασταν και αδιάφορος? Τώρα εντάξει, δεν θα τα λέμε αυτά δημόσια. Μάτι ήταν, μάτι. Ένα παιχνίδι. Μάλλον. Έχουμε ένα παιχνίδι ακόμα να τρώμε. Είναι ένα παιχνίδι, θα προετοιμαστούμε κατάλληλα. Υπάρχει ακόμα όμως καιρός. Πέφτει και το Πάσχα, έχουμε και το ρεπό. Θα προετοιμαστούμε κατάλληλα, θα πάμε να κερδίσουμε. Για Και μαθηματικά. να ανεβούμε μαθηματικά να είμαστε πρωταθλητές. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ακούσουμε λίγο το πριν της ανόδου και του πρωταθλήματος. Κάνε μια δήλωση. Κάνε μια δήλωση, Γιαννάκη. Μια δήλωση θα παρακαλώ. Για το μάτς, για την ομάδα, για ό,τι Μια θες. δήλωση και να ακούσω το πριν σαν μεγαλοδόχο. Έλα βάρε. Που ήρθε, χτύπησε και έφυγε εγώ το μπούστι. Μετά από αυτή τη νίκη μας, ο μεγάλος χορηγός της ομάδος μας έταξε Ο οποίος είναι? Γιατί? δεν ξέρω ποιος. Ό,τι θέλετε. Μας έταξε 4 μπουκάλια στο έξοδος. Θα μαζευτούμε να Κερασμένα όλα. Και τώρα αρκετοί μας. Ικανοποιημένος. Το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Όχι μόνο ικανοποιημένος και με τον τρόπο που ήρθε. Τόκος. Είναι 10 φορές πιο ωραία. Στον τόπο, Αν θα γινόταν παίρνει και μια συνέντευξη. Αληθεύει ότι στον Άγιο Δημήτριο το κάναμε αυτό που έγινε για να έχει ενδιαφέρον το πρωτάθλημα. Παίρνει συνέντευξη, βγαίνει έξω στην παραλία. Γιάννη, έτσι. Μιλάει και πιάνει. Σαν να είναι το βούτε που εδώ. Και κάθονται αυτές. Κάθονται, ρε. Τώρα τα παιδιά πρέπει να βρουν για παπάς. Κάτι ξένες που δεν έχουν. Θα τους πάμε πουθενά σε κανένα νησί. Κάνει μια... Πάρε το χέρι, Όχι φέτος. Στην εξωτική κατερνός καλά. Ακόμα καλύτερα στην εξωτικό μακρύγιαλο που έχει μόνο λύκους. Μόνο οι λύκοι πάνε διακοπές στο μακρύγιαλο. Κατεβαίνουν από τα βουνά και πάνε στο μακρύγιαλο. Δυσκαλώς. Γέννης. Οι μεταγραφές είναι δουλειά του τεχνικού team. Όταν θα έρθει ο καιρός θα γίνουν οι απαραίτητες κινήσεις. Ό,τι μας ζητήσουν αυτό θα κάνουμε. Δεν κάνει κανένας κεφαλιού, όλα είναι. Μέσα στον οικονομικό προϋπολογισμό μπορεί να δώσει και ομάδα, να μην ξεφύγουμε. Ο προϋπολογισμός είναι λευκή επιταγή, δεν υπάρχει. Ωραία, αυτά είναι. Πέφτει η υπογραφή και ό,τι συμβεί αυτό θα γίνει. Όλα γίνονται με νόμονα το ακόμα καλύτερο. Είναι υπομονή. Σχολιάσω αυτό το περιστατικό που έγινε πριν λίγο. Ο τερματοφύλακας πήγε απέναντι στην ομάδα του ΓΑΣ. Ναι. Προσφερθήκαμε να τους πληρώσουμε και να τον πάρουμε και δεν το θέλανε. Τώρα Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν μπορούμε να βρούμε ομάδα να το δώσουμε. δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα δούμε. Βρισκόμαστε σε συνομιλίες με την Τέστη να το βάλουμε στην πλακαρινάκη. Δώρο μέσα. Εγώ ξέρω, κύριε Τσούκαλα, ότι έχετε μια σοβαρή πρόταση από ομάδα β' τεχνικό. Αληθεύει? Αληθεύει, αλλά εντάξει. Αλλά εντάξει. Θα γίνουν. Ποια ομάδα, ρε? Δεν μπορώ να αποκαλύψω ακόμα, δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει η χρονιά. Σωστά, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Είμαστε σε συζητήσεις και βλέπουμε. Δηλαδή, συγγνώμη, αν εμάς σαν διοίκηση δεν μας ενημερώνεις ότι υπάρχει ενδιαφέρον για σένα. Να ξέρει πώς να κινηθεί η διοίκηση, ναι. Ένα πράγμα, μας λες ότι ξέρεις τι, σας έχω γραμμένους, μιλάμε μόνο με τους άλλους. Εμείς πρέπει να ξέρουμε να την προσφέρουμε. Γραμμένους δεν σας έχω, ξέρω ότι έχετε προσφέρει πολλά και σε μένα και γενικά. Πρέπει να θέλουμε να την προσφέρουμε, τους προσφέρουν οι άλλοι. Θα δούμε. Πρώτα θα μιλήσουμε μαζί και μετά με τους υπόλοιπους. Α, θα μιλήσουμε μαζί. Α, εντάξει ρε, μας έφυγε το άγχος. Να με κλείσει τη φωνή που είστε 5 χρόνια έτσι. Ελάκι φωνάζει στα γήπεδα, τι φωνάζει. Να σου πάρει παστίλες. Κορυφαίο το είπε πάλι ο Λίκος στον Κυριάννη. Να ακούσουμε. Αρχίζει ο Κυριάννης, ξέρω εγώ θα σκάσω πάλι εσάς σήμερα, ξέρω εγώ τον αντάλλο. Θα κλατάρω και το λέει Λίκος. Δεν μπορείτε να πείτε, φέτος η αναγέννηση ήταν το καλύτερο των νοτικών. Σαν Red Bull είναι, δεν είναι Ferrari. Τρενάδικη Κυριάκη, γελούσε.